Κερδίσαμε. Τι εμείς? Ταξίδι στη Νέα Υόρκη. Ναι, και έχει και κόκκινο φωτάκι. Το πώς είναι το βλέπω. Το τι είναι δεν ξέρω. Και το φωτάκι αναμοσβήνει. Wow, συγκλονίζομαι. Τι ήταν αυτό? Κουνήθηκε. Γιατί? Λέτε έναν εξωγήινος. Δεν είναι μεταλλική εξωγήινη, γιατί τους έχεις δει. Αυτό είναι η αρβούζα. Να πω ότι βάζω το χέρι μου στη φωτιά. Δεν το βάζω. Άστο, μάλλον το βάλει αφούσο. Πω, τι έγινε? Γιατί έχουν το σίδερο στο μπάνιο. Ποιο σίδερο? Σε την έξω το ρεύμα. Νομίζω έπαθε ηλεκτροπληξία. Πω, τι μέρα κι αυτή. Τώρα μου βγαίνει κούραση. Πω, και εγώ πτώμα είμαι. Εσύ ρε βλάκα τι έκανες, ξεπτώμα, αφού πρώτος από όλους γύρισες. Εγώ τι να πω, ολόκληρη ηλεκτροπληξία εδώ. Άσε, είναι όλοι συγκλονισμένοι από το ταξίδι. Να, κοίτα. Αυτές οι 2 μέρες άλλαξαν τη ζωή μου. Τίποτα μετά από αυτό το ταξίδι δεν είναι το ίδιο.